Λοιπόν, κύριοι αντιδήμαρχοι, εκπρόσωποι των παρατάξεων και των μαζικών φορέων, αγαπητά μέλη, φίλες και φίλοι, σας καλωσορίζουμε στην κοπή της πίτας του συλλόγου μας. Είναι για μας μεγάλη χαρά και μεγάλη τιμή που ήρθατε στην εκδήλωσή μας και θεωρώ πάρα πολύ σπουδαίο το ότι σε λιγότερο από ένα μήνα μαζευόμαστε για δεύτερη φορά σε αυτόν εδώ τον χώρο για να κάνουμε μία εκδήλωση. Ο σύλλογος μας δρά επάνω σε δύο άξονες. Ο πρώτος άξονας είναι η επίλυση των προβλημάτων της περιοχής του Καρέα. Και ο δεύτερος άξονας, τα θέματα, οι δράσεις γύρω από τον πολιτισμό. Πολύ σύντομα επιγραμματικά, μιας και με την αλλαγή του χρόνου, μας δίδεται έτσι η ευκαιρία να κάνουμε να αναστοχαστούμε πάνω σε αυτά που κάναμε. Να θέσουμε τους καινούριους στόχους, τα οράματά μας για την περιοχή. Θα σας πω επιγραμματικά το τι έχουμε προλάβει να κάνουμε μέχρι αυτή τη στιγμή, διότι ουσιαστικά εμείς ως νέο ΔΣ είμαστε περίπου για 6 μήνες στο σύλλογο. Ως προς τον πρώτο τομέα, στο θέμα της επίλυσης των προβλημάτων. Από την αρχή επιδιώξαμε, και αυτό είναι βασική μας αρχή, τη συνεργασία, τόσο με το Δήμο, όσο και με όλους τους υπόλοιπους φορείς της περιοχής. Συντάξαμε λοιπόν μια επιστολή, ένα χαρτί, στο οποίο αναφέραμε όλα τα προβλήματα της περιοχής. Είχαμε συνάντηση με τους αντιδημάρχους, τον κύριο Καραγιάννη και την κυρία Βασιλοπούλου, συζητήσαμε τα θέματα αυτά και προσπαθήσαμε, στο βαθμό του δυνατού, να βρούμε και τις αντίστοιχες λύσεις. Θα ήθελα να σας πω ότι τα προβλήματα της περιοχής μπορεί να είναι πολλά, πρέπει όμως να εστιάσουμε στα πιο σημαντικά και όχι απλά να τα αναφέρουμε και απλά να έχουμε κάποιες συνεργασίες, αλλά τέλος πάντων, σε κάποια στιγμή να μπορέσουμε και να τα επιλύσουμε. Εμάς ο στόχος μας λοιπόν θα είναι η επίλυση και δεν θα κάνουμε πίσω σε αυτά στην προσπάθειά μας μέχρι να επιληθούν. Ως μεγάλα προβλήματα εχμής με τα οποία ασχοληθήκαμε ιδιαίτερα είναι πρώτον το θέμα του ημιτού. Δυστυχώς τον Ιούλιο χάσαμε το δάσο μας. Και εκεί υπάρχουν πολλές ευθύνες. Δεν θα ήθελα όμως σήμερα να κάνουμε αυτή τη συζήτηση. Δεν είναι μόνο ότι χάσαμε το δάσος από την πυρκαγιά, αλλά υπάρχουν, όπως πάντοτε υπήρχαν, και πιέσεις για επέκταση της δόμησης. Εμείς ο Σύλλογος λοιπόν, και έχοντας στο πλευρό μας κάποιους πολύ αξιόλογους ανθρώπους που έχουν ασχοληθεί με το θέμα αυτό επί σειρά ετών, θα ήθελα εδώ να κάνω ιδιαίτερη μνήμα στην κυρία Ελένη Παπαμιλιάδου, η οποία έχει κάνει μια πολύ μεγάλη προσπάθεια, ένα πολύ μεγάλο αγώνα, βεβαίως σε συνεργασία και με τη βοήθεια όλων, για να αναδείξει το θέμα. Και αναφέρομαι ειδικότερα στο οικονομικό τετράγωνο, το 524, το οποίο παραμένει ανοιχτό και κάποτε θα πρέπει να κλείσει αυτό οριστικά, έτσι ώστε να μπορέσουμε να διασφαλίσουμε την προστασία του βουνού. Ένα θέμα λοιπόν είναι αυτό. Ως προς αυτό, κάνουμε τη δική μας μελέτη, έχουμε ήδη ετοιμάσει τη δική μας πρόταση και θα κινήσουμε διαδικασίες, ξεκινώντας από αύριο, μέχρι να επιλυθεί το θέμα. Ένα δεύτερο θέμα είναι η βελτίωση και η διαμόρφωση της διάβασης του μονοπατιού που υπάρχει από την πεζογέφυρα που οδηγεί προς τον Βύρωνα και προς τα σχολεία. Αυτό είναι σε μια κατάσταση όπου και επικίνδυνο είναι να το περπατήσει κανείς, ειδικά όταν σουρουπώνει και τη νύχτα, αλλά δεν παρέχει ασφάλεια. Κάναμε συγκεκριμένη πρόταση. Συνεργαστήκαμε και με το ΣΠΑΕ. Συντάξαμε μια επιστολή από κοινού με τους συλλόγους γονέων και κηδεμόνων του Γυμνασίου και Λυκείου, με τους διευθυντές των σχολείων του Γυμνασίου και Λυκείου, με τον Αθλητικό Όμιλο Καρέα. Όλοι μαζί από κοινού
να μπορέσουμε σε συνεργασία και με το Δήμο να επιλύσουμε το θέμα. Θα μπορούσαμε να βρούμε μία λύση ικανοποιητική, το σειρματόπλημα το οποίο υπάρχει, να περάσει από τη μέσα μεριά, να μπει μια προστατευτική μπάρα, να διαμορφωθεί κατάλληλα ο χώρος, να κλαδευτούν τα δέντρα και οι θάμνοι. Είναι λύσεις που μπορούν να γίνουν αύριο. Έπρεπε ήδη να είχαν γίνει χθες. Αλλά εμείς τουλάχιστον θα πιέσουμε στο άμεσο μέλλον να τακτοποιηθεί το ζήτημα αυτό. Επίσης, ένα θέμα που μας απασχόλησε και μας απασχολεί είναι το θέμα της πλατείας, όπου εξακολουθεί να βρίσκεται σε μια όχι καλή κατάσταση, λείπουν πλακάκια, έχουν αφαιρεθεί, πολλά σημεία είναι επικίνδυνα ειδικά όταν βρέχει, το θέμα του φωτισμού και μια σειρά βελτιώσεων και ως προς την καθαριότητα που μπορούν να γίνουν στην πλατεία. Μιας και είναι η κεντρική πλατεία του Καρέα, θα πρέπει τουλάχιστον να είναι σε μια πολύ καλή κατάσταση. Ως προς τα προβλήματα, επιμείναμε και στον ευπρεπισμό και στη διαμόρφωση του χώρου που βρισκόμαστε σήμερα. Ο χώρος που βρισκόμαστε είναι ένας χώρος σύμβολο για τον Καρέα. Δυστυχώς τον βρήκαμε σε μια κατάσταση εγκατάλειψης. Κάναμε αρκετές κινήσεις, προσπαθήσαμε να πιέσουμε το Δήμο και ανταποκρίθηκε ο Δήμος κάνοντας έναν ελαιοχρωματισμό. Βλέπετε ότι έχει βαφτεί η αίθουσα, αλλά αποφασίσαμε, δίνοντας κατά κάποιο τρόπο το παράδειγμα, να δουλέψουμε ως σύλλογος, ως διοικητικό συμβούλιο και προσωπικά. Βάλαμε προσωπική εργασία. Σε συνεργασία πάλι, απευθυνθήκαμε πάλι και στους υπόλοιπους φορείς. Και εδώ ανταποκρίθηκαν και μας βοήθησαν οι πρόσωποι. Ένα στοιχείο θα σας πω μόνο. Ότι από το χώρο αυτό τον αποθηκευτικό έφυγαν περίπου 3 φορτηγά του Δήμου με σαβούρα που υπήρχε. Λόγω της κατάργησης του ΚΕΦΟ είχε εγκαταλειφθεί μια τεράστια ποσότητα ρούχων που δεν μπορούσε να χρησιμοποιηθεί και όλα αυτά έπρεπε να βρεθεί μια λύση. Όπως βλέπετε, η αίθουσα ευπρεπίστηκε. Με τον ελαιοχρωματισμό. Κατεβάσαμε τις κουρτίνες, πλήραμε τις κουρτίνες. Και εδώ για άλλη μια φορά, το έχω ξανααναφέρει. Θα ήθελα να ευχαριστήσω τον κύριο Ρεϊζίδη, ο οποίος δωρεάν έπλυνε τις κουρτίνες, καθάρισε και τα χαλιά τα οποία υπάρχουν πίσω. Και τα συντήρησε. Γιατί τα περισσότερα είχαν ξυλωθεί. Θα κάνουμε το πάνω. Να βελτιώσουμε ακόμη περισσότερο την αίθουσα αυτή. Αλλά το πιο σημαντικό για μας δεν είναι μόνο η υλικοτεχνική υποδομή. Είναι η αίθουσα αυτή να ζωντανεύσει. Και για να ζωντανεύσει χρειάζονται εκδηλώσεις. Και σε αυτό έχουμε συγκεκριμένη πρόταση. Και νομίζω ότι και με τη δική σας βοήθεια, με τη βοήθεια όλων των κατοίκων, μπορούμε να το πετύχουμε. Τέλος, ζητήσαμε από το Δήμο στην αίθουσα αυτή, πέραν από το ότι θα πρέπει να παραμείνει ως κέντρο πολιτισμού της περιοχής, και εμείς ως σύλλογος σε αυτό το δρόμο θα παλέψουμε, να μείνει κέντρο πολιτισμού, ένας χώρος στον οποίο θα μπορούμε όλοι οι Καραιώτες να βρισκόμαστε, γιατί έχουμε πολύ μεγάλη ανάγκη να βρισκόμαστε, να κάνουμε πολιτιστικές εκδηλώσεις, να συζητάμε τα προβλήματά μας. Εμείς ως σύλλογος λοιπόν σκεφτόμαστε τις περισσότερες δραστηριότητες μας να τις κάνουμε εδώ. Να κρατήσουμε αυτό το χώρο ζωντανό. Εκτός από αυτό λοιπόν είχαμε ζητήσει από το Δήμο και είχαμε λάβει υποσχέσεις, οι οποίες ακόμα δεν έχουν πραγματοποιηθεί όμως, για τη λειτουργία ενός ΚΕΠ εδώ. Είναι μια διαδικασία σχετικά εύκολη, με έναν υπολογιστή και έναν υπάλληλο ο οποίος θα απασχολείται έστω 2 φορές την εβδομάδα, υπεροριακά. Εδώ στον χώρο θα μπορούσαμε να εξυπηρετήσουμε για τους κατοίκους του Καρέα, μιας και ο Καρέας είναι σχετικά ξεκομμένος και απομονωμένος από την υπόλοιπη περιοχή. Περιμένουμε λοιπόν την ανταπόκριση του Δήμου πάνω και σε αυτό το θέμα. Θα ήθελα να ευχαριστήσουμε το Δήμο για την ανταπόκρισή του, γιατί αναγνωρίζουμε ότι υπάρχουν δύσκολες οικονομικές συνθήκες, αναγνωρίζουμε ότι δεν υπάρχουν χρήματα. Στον καθαρισμό της αίθουσας, στον ελαιοχρωματισμό και γενικότερα
στην όλη συνεργασία που έχουμε και θα θέλαμε στο μέλλον να είναι ακόμη πιο στενή και πιο δημιουργική. Τέλος, ένα θέμα το οποίο μας απασχολεί και θεωρώ ότι θα πρέπει να μας απασχολήσει πάρα πολύ στο άμεσο μέλλον είναι το μεγάλο θέμα της διαχείρισης των απορριμμάτων. Εμείς ως Σύλλογος θα αναλάβουμε πρωτοβουλίες, πρώτα απ' όλα για την ενημέρωση των κατοίκων. Γιατί δεν νομίζω, δεν μπορώ να διανοηθώ ότι υπάρχει έστω και ένας άνθρωπος που να είναι εναντίον ενός σχεδίου διαχείρισης των απορριμμάτων στην κατεύθυνση της ανακύκλωσης και της προστασίας του περιβάλλοντος. Αυτές είναι οι βασικές μας αρχές. Από τις βασικές αρχές όμως, μέχρι την υλοποίηση ενός συγκεκριμένου προγράμματος, υπάρχουν πάρα πολλά στάδια τα οποία μπορούμε να συζητήσουμε. Στο δεύτερο τομέα, στο κομμάτι του πολιτισμού, επιγραμματικά θα σας αναφέρω ότι ο Σύλλογός μας συνεχίζει το τμήμα των παραδοσιακών χορών. Κάθε Τρίτη λειτουργεί το τμήμα αυτό, γίνεται παραδοσιακή χορή στην έδρα μας, στην πλατεία Νικολαΐδη. Δημιουργήσαμε ένα καινούριο τμήμα χειροτεχνίας, όπου δωρεάν γίνονται μαθήματα χειροτεχνίας και κατασκευές. Προσπάθειά μας είναι να δημιουργήσουμε και άλλα τμήματα, όπως για παράδειγμα μια λέσχη λογοτεχνίας, και αυτό στο άμεσο μέλλον μπορεί να γίνει. Επίσης, οργανώνουμε διάφορες δραστηριότητες για τα μέλη και για όλους τους κατοίκους, όπως θεατρικές παραστάσεις. Στις 13 Δεκεμβρίου βάλαμε πούλμαν και με συμμετοχή μεγάλη, 76 άτομα. Είδαμε το θεατρικό έργο Δάφνες και Πικροδάφνες, μια πολύ ωραία παράσταση. Βελτιώσαμε την ιστοσελίδα την οποία έχουμε και θα την βελτιώσουμε ακόμη περισσότερο βάζοντας και καινούριο υλικό για την ιστορία του Καρέα. Και τέλος, δημιουργήσαμε την ΟΠΙΚΑΡ. Σας το λέω επίτηδες έτσι. ΟΠΙΚΑΡ λοιπόν είναι Ομάδα Προφορικής Ιστορίας του Καρέα. Ομάδα Προφορικής Ιστορίας του Καρέα. Απευθυνθήκαμε σε ειδικούς ιστορικούς, οργανώσαμε σεμινάριο στον Καρέα, το οποίο διήρκησε 6 τριώρα, 18 ώρες, στην αίθουσα του Δημοτικού Σχολείου του Καρέα, διότι δυστυχώς αυτή η αίθουσα δεν ήταν ακόμα έτοιμη, και έχουμε δημιουργήσει μία ομάδα από περίπου 20 άτομα, καρεώτες και εμείς, στη συντριπτική πλειοψηφία είναι καρεώτες, όπου με ειδικό μαγνητόφωνο επαγγελματικό θα κάνουμε καταγραφή της ιστορίας του Καρέα. Ξεκινώντας από τους πιο ηλικιωμένους ανθρώπους, θα προσπαθήσουμε να δημιουργήσουμε ένα αρχείο για την ιστορία της περιοχής. Έχουμε την τύχη να ζούμε σε μια περιοχή η οποία εκτός από το φυσικό κάλος, λόγω της γειτνίας με τον ημιτό, έχει και μια πολύ πλούσια ιστορία. Λοιπόν, αυτή την πλούσια ιστορία δεν πρέπει να την αφήσουμε να περάσει στα αζήτητα. Καλό είναι να δημιουργήσουμε λοιπόν ένα αρχείο, είναι ένας στόχος ο οποίος ξεπερνά τη δικιά μας τη γενιά. Το κάνουμε για το μέλλον, για τα παιδιά μας. Και εδώ θα θέλαμε τη βοήθεια και τη στήριξη όλων. Κάναμε λοιπόν το σεμινάριο, οργανώσαμε εξοπλισμό, αγοράσαμε εξοπλισμό, το μαγνητόφωνο αυτό, αγοράσαμε προτζέκτορα, οθόνη και όλα αυτά χωρίς να πειράξουμε καθόλου τα χρήματα από το ταμείο. Διότι από το υλικό που είχαμε από τις φωτογραφίες, βγάλαμε ένα ημερολόγιο το οποίο το διακινήσαμε, 500 ημερολόγια λοιπόν, και καλύψαμε έτσι όλα τα έξοδα μας. Ταυτόχρονα εγκαινιάσαμε και μία σειρά εκδηλώσεων, η οποία μπορεί να γίνει σε αυτόν εδώ το χώρο, με τίτλο «Ζωντανεύοντας τη μνήμη». Η πρώτη μας εκδήλωση ήταν αφιερωμένη στον προσφυγικό πληθυσμό του Καρέα. Μίλησε ο ιστορικός ο κύριος Βλάσης Αρτζίδης, σε συνεργασία και με το Σύλλογο των Ποντίων και με την Εθνική Επιτροπή των Αρμενίων. Πάντα όλοι μαζί οργανώνουμε εκδηλώσεις. Αυτές τις εκδηλώσεις σκεφτόμαστε να τις συνεχίσουμε και στο μέλλον. Παίρνοντας υλικό από την προφορική ιστορία, από τις συνεντεύξεις που θα έχουμε με τους παλαιούς κατοίκους, σκεφτόμαστε να επεξεργαζόμαστε το υλικό αυτό. Να το περάσουμε μέσα από την εκπαίδευσή μας, μέσα από τα παιδιά. Και τα ίδια τα παιδιά, σε συνεργασία με εμάς,
να έρχονται σε αυτόν τον χώρο εδώ και να το παρουσιάζουν πάλι πίσω στους κατοίκους που το πρόσφεραν. Έτσι λοιπόν, το κομμάτι αυτό της ιστορίας δεν θα είναι απλά μια δημιουργία ενός αρχείου, αλλά και η αξιοποίηση του αρχείου, που μπορεί να λάβει πάρα πολλές διαστάσεις. Και δράτω της ευκαιρίας, μιας και είναι και ο κύριος Βασιλείου εδώ, από το Λύκειο του Καρέα, θέλουμε δίπλα μας όλους τους εκπαιδευτικούς και να διαδοθεί η ιδέα αυτή ότι ο Καρέας αποκτά αρχείο, το οποίο είναι αξιοποιήσιμο και για εκπαιδευτικούς σκοπούς. Το θεωρούμε πάρα πολύ σημαντικό για το μάθημα της τοπικής ιστορίας. Τελειώνοντας λοιπόν, θα ήθελα να πω και γίνεται και ως πρόταση αυτό, κυρίως εδώ στους αντιδημάρχους, μιλώντας και με τον ιστορικό, τον κύριο Αρζίδη, μας πέρασε μία ιδέα να οργανώσουμε για την επόμενη χρονιά, από τον επόμενο Σεπτέμβριο, μία μορφή ενός λαϊκού πανεπιστημίου. Δηλαδή, μία σειρά διαλέξεων, μπορεί να είναι μία διάλεξη το μήνα, να ξεκινήσουμε από θέματα ιστορία, όπου εδώ σε αυτό το χώρο να συγκεντρώνεται και όλος ο υπόλοιπος ο Βύρωνας. Και να γίνει πλέον πόλος έλξης. Γιατί όχι, να μην οργανώσουμε ένα λαϊκό πανεπιστήμιο. Εμείς σας λέμε ότι ως σύλλογος μπορούμε να το οργανώσουμε. Αν έχουμε και τη στήριξη του Δήμου, είμαστε σίγουροι ότι θα έχουμε τη στήριξη όλων των κατοίκων, πιστεύω ότι θα τα καταφέρουμε. Με τη νέα χρονιά λοιπόν, θα ήθελα να σας πω ότι ο Σύλλογος θα συνεχίσει τις προσπάθειές του και όσο βλέπουμε ότι η αίθουσα αυτή θα γεμίζει, τόσο και εμείς παίρνουμε κουράγιο για να προσπαθούμε όλο και περισσότερο. Σας θέλουμε δίπλα μας και θα ήθελα να ευχηθώ σε όλους το πιο συνηθισμένο. Να έχουμε υγεία και να σταθούμε όρθιοι, γιατί οι εποχές που ζούμε είναι πολύ δύσκολες, όχι μόνο από οικονομικής απόψεως, αλλά και από απόψεως πολιτισμικής. Και εκεί ο σύλλογός μας πιστεύω ότι έχει να παίξει ένα σπουδαίο ρόλο. Σας ευχαριστώ, σας εύχομαι καλή χρονιά και σας θέλουμε πάντα έτσι να είστε δίπλα μας.